κορίτσια! Γεια σας κορίτσια! Είναι η Κατερίνα Και είναι η Φωτεινή. και σήμερα θα σας κάνουμε ένα διαφορετικό βίντεο, ένα βίντεο tag, το οποίο έχω το tablet εδώ για να... Ήθελα πάντα να το πω αυτό, έχω το tablet εδώ για να βλέπω τις ερωτήσεις. Λίγο μπράβο, έχω το tablet. Έχω το tablet εδώ, το οποίο είναι ένα tag που το βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι από έναν άντρα YouTuber, μπορεί να μην τον ξέρετε. Θα προσπαθήσω... Όπα, όχι έτσι. Θα προσπαθήσω λίγο να σας τον δείξω. Είναι αυτός εδώ. Είναι ο Ruben Pseudo Greek, αν το λέω καλά. Θα σας έχω έτσι και αλλιώς το βίντεο του από κάτω, γιατί από αυτόν είδα το tag. Και το tag λέγεται One Word Tag, που σημαίνει ότι έχει 30 ερωτήσεις, τις οποίες θα πρέπει να τις απαντάμε με μία λέξη. Μόνο με μία λέξη. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, στις ερωτήσεις θα απαντάμε και οι δύο σαφώς, αφού είναι με μία λέξη θα είναι πιο γρήγορο, οπότε πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε. Τις ερωτήσεις είναι τις ξέρεις. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Πού είναι το κινητό σου? Πίσω. Εμένα πού είναι το κινητό μου? Μια λέξη. Το κινητό μου στο γραφείο. Γραφείο. Θα χάσεις. Δεύτερη λέξη. Ο σύντροφός σου? Θεοδόσης. Αυτό σου ήρθε. Ναι. Ο σύντροφός μου κοιμάται. Η μητέρα σου? Καλά. Τρελιάρα. Αγαπημένο αντικείμενο? Αλήθεια. Αυτή είναι η απάντησή Όχι. σου. Αγαπημένο αντικείμενο. Δεν είχα σκεφτεί ποτέ ότι μπορεί να έχω αγαπημένο. Γρήγορα. Αγαπημένο αντικείμενο. Γιατί κοιτάς τα δικά μου? Να σκεφτώ τα δικά μου. Η Μίνα. Αντικείμενο ή Όχι, δουλειά. ρε βλάκα, τη δικά μου σε Αγαπημένο αντικείμενο. Λάπτοπ. Κινητό. Τι ονειρεύεσαι? Εσένα. Τι ονειρεύομαι? Δύο τελευταία ώρα που έχω δει τώρα τον πατέρα μου. Πού είσαι τώρα? Εδώ. Κι εγώ. Έχεις χάσει έτσι. Εγώ απαντάω μονολεκτικότατα. Τι φοβάσαι? Θάνατο. Τίποτα. Πάρτα. Φέρτα. Ο πρώην σου? Μη του. Ωραία. Πού θα είσαι σε 10 χρόνια? Σταμάτα ρε Μίνα. Κάνουμε βίντεο πια. Λίγο σοβαρότητα σε αυτό το σπίτι. Εδώ. Δεν καταλαβαίνω. Εδώ θα με έχεις μέχρι να Εγώ πεθάνω. σε 10 χρόνια από κάτω. Τέλεια. Τι έκανες χθες το βράδυ? Σεξ. Συγγνώμη, δεν μου είπες ότι πρέπει να απαντάω μονολεκτικά. Κάτσε να το κόψω λίγο το μυαλό του μαλάκο μέσα. Έλα. Πες ήταν πάνω στο κρεβάτι. Έλα. Να. Έλα. Έλα. Ποιος πίσω, θα κάτσω εγώ. Ωραία, εσύ. Τι έκανα στο βράδυ? Το κόψες. Ναι, όχι, θα το κόψω στο ίδιο, ρε βλάκα. Λοιπόν, εγώ εχθές το βράδυ έφαγα. Τι έκανες πριν αυτό το βίντεο? Βίντεο. Βίντεο. Τι φοράς? Ρούχα. Ρούχα. Αγαπημένο βιβλίο? Δεν είναι μια λέξη. Εντάξει, πες το. Χαμένες αγάπες. 50 αποχρώσεις του γκρι. Οι δικές μου ήταν πιο πολλές λέξεις. Αγαπημένη χώρα? Ελλάδα. Ελλάδα. Πώς αισθάνεσαι? Ωραία. Ευτυχισμένη. Τι σκέφτεσαι? Εσένα. Είναι ερωτευμένη μαζί μου κρυφά. Τι σκέφτομαι? Τον καφέ μου. Μια λέξη είναι αυτό. Καφέ. Η φίλη σου? Τρελή. Μοναδική. Αγάπη μου. Δύο Δώσε. μικρογιώτα. Καλοκαίρι. Παραλία. Κεφαλονιά. Τι βλέπεις στην τηλεόραση? Παιδικά. Τίποτα. Τελευταία φορά που έκλαψες? Άγνωστο. Προχθές. Τελευταία φορά... Αλήθεια. Ναι, μωρέ, Γιατί συγκινήθηκα κορίτσι. με κάτι.
με κάτι, ξέρεις, δικά μας, συγκινήθηκα. Όχι για από στεναχώρια, Α. από χαρά. Τελευταία φορά που γέλασες, Σήμερα. τώρα. Ένα χρώμα, Μοβ. ροζ. Χόμπι, Μπάσκετ. YouTube. Ιδανική δουλειά. Γρήγορα, Κατερίνα. Εντάξει, ιδανική δουλειά. Ηθοποιός. Λίγα καμπούρια. Καμπούρια. Ακαμπούρισα. Μακιγιάζ. Ο υπολογιστής σου. Αθόρυβος. Θόρυβος. Εμένα θόρυβος. Τι βλέπεις έξω. Τέντα. Τέντα. Μπύρα. Χάινικε. Μπυροκυλιά. What? Μπυροκυλιά. Τι υπάρχει πάνω στο κρεβάτι σου. Η Μίνα. Ένα μαξιλάρι. Αυτό δεν είναι μόνο πάνω στο κρεβάτι σου. Ας μην το συζητήσουμε τώρα. Κάθομαι πάνω σε ένα μαξιλάρι για να τη φτάνω στο ύψος. Ωραία, κοίτα. Τελευταία ερώτηση. Αγάπη. Από νάιλον. Μία λέξη. Α! Ενώ Απ' το νάιλον. Απ' νάιλον. Αγάπη. Υπάρχει. Ζωή. What? Τι απαντάς? Η αγάπη είναι ζωή. Η αγάπη είναι ζωή. Α, απλά δεν μπορείς να πεις παραπάνω λέξεις. Ναι. Αγάπη, ζωή. Ζωή. Απ' νάιλον. Okay. Αυτές λοιπόν ήταν οι ερωτήσεις. Ελπίζουμε να σας άρεσαν. Θα κάνω από κάτω tag κάποιες κοπέλες να κάνουν και αυτές το βίντεο. Θα σας έχω και το βίντεο του... Έχει και λίγο περίεργο όνομα. Ρούμπεν Του Ρούμπεν. Ψέντο Γκρικ. Του Ρούμπεν, οκ, του Ρούμπεν. Δεν ξέρω και πώς το λένε το παλικάρι. Οπότε αυτά. Αυτό ήταν το βίντεο, αυτό ήταν το τάμπλετ μου. Ελπίζω να σας άρεσε το τάμπλετ μου. Τρελή, παιδάκι μου. Αχ, το κουτσίδι μου ρε. Και Πάλι, Ρούμπεν. αν σας άρεσε αυτό το βίντεο πατήστε ένα μεγάλο like γιατί ξέρετε ότι με βοηθάει πάρα πολύ στο YouTube. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram και Twitter. Κάθε φορά αισθάνομαι σαγλά στα δίπλα σου, ναι. Και η Κατερίνα θα σας πει τα υπόλοιπα. Δεν έχουμε υπόλοιπα. Θα σας δούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Θα σας δούμε σε κάποιο επόμενο λοιπόν βίντεο δικό μου που θα έχω καλεσμένη τη Φωτεινή. Καταλαβαίνετε. Εντάξει, θα κάνουμε. Από εμάς. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.